σε ηλικία και δεν είναι ποτέ ηλικία, ας πούμε, σε βάρος τους. Κύριε Μαύρο, εσείς έχετε βάλει κάποιο όριο? Όριο να σταματήσω? Βέβαια. Πρέπει πως όχι. Ακόμα όχι. Έχω ένα χρόνο ακόμα να παίξω μπάλα με τον Πανιόνιο συμβόλαιο και πιστεύω. Πόσα χρόνια νομίζετε ότι αντέχετε ακόμα, έχετε αυτή τη δύναμη για την οποία μίλησε ο κ. Αρχοντίδης? Ναι, άμα νιώσω και δεν έχω όρεξη να παίξω μπάλα, θα σταματήσω. Και να αντέχω ακόμα. Είναι δηλαδή θέμα διαθέσεως. Ψυχικής δύναμης. Ναι, γιατί τώρα το ποδόσφαιρο το βλέπω εγώ σαν χαρά τώρα. Δεν πάω να κερδίσω. Δεν είμαι ο μικρός που ξεκίναγα με όνειρα και φιλοδοξίες. Τώρα παίζω γιατί μου αρέσει και τα αγαπώ. Τίποτα άλλο. Εγώ έχω να κάνω και μία παρατήρηση και στον αγαπητό μου τον Χρήστο και σε όλους τους προπονητές. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω γιατί λοιπόν, αφού όλοι παραδεχόμαστε την αναγκαιότητα της ύπαρξης τέτοιων ποδοσφαιριστών, να μην δημιουργούμε όπως ο Χουάν από εδώ, όχι μόνο των παιδιών, και ο Χουάν από εδώ είναι άλλο ένα παράδειγμα. Γιατί λοιπόν να μην δημιουργούμε τις καταστάσεις εκείνες οι οποίες θα επιτρέψουν να ζήσει περισσότερο ένας τέτοιος ποδοσφαιριστής? Γιατί λοιπόν, λέω, όλοι οι προπονητές χρησιμοποιούν τη λέξη ανανέωση και διώξτε τους μεγάλους και αυτό. Και θέλω ακόμη να πω αυτό το ερώτημά σας. Γιατί να απευθυνθείτε στο Θωμά και να του πείτε: Θωμά, πότε θα σταματήσεις? Εγώ εμένα θα με πείραζε αυτό, αν μου λέγατε. Όχι, όχι, δεν θέλω να απευθυνθείτε να πούμε σένα. Δεν θέλω να μου μιλάτε έτσι. Έτσι είναι. Θα το αποφύγω. Εγώ θεωρώ το Θωμά, αν όχι καλύτερο, έναν εισάξιο με τους άλλους τους νεαρότερους. Που παίζει ακόμα και το Χουάν. Και κακό σταματάει ο Χουάν για μένα. Γιατί να σταματήσει? Ρωτήστε τον ίδιο δίπλα σας. Γιατί Χουάν θα σταματήσει? Σταματά γιατί θέλω να συγκινήσω τη δουλειά αυτή που είπα. Εντάξει, παρόλο που θα δώσεις αρκετή λύπη σου στον κόσμο σου. Δεν ξέρω, σε πολλούς χιλιάδες. Θέλω να δουλέψουμε, παιδιά, αυτό είναι το θέμα. Εντάξει, εγώ έχουμε κάθε... Έχω την τύχη, όπως είπες, ότι δουλεύω στην Παιανία. Ότι έχουμε την τύχη να έχουμε τις κατσάς στην Παιανία. Εύχομαι κάθε καλή επιτυχία στην προσπάθειά σου. Κύριε Παπαϊωάννου, το ποδόσφαιρο απαιτεί θυσίες. Πόσο επέδρασε αυτό στην οικογενειακή σας ζωή? Είπατε προηγουμένως στο Θωμά το Μαύρο. Εγώ εύχομαι σε κάθε ποδοσφαιριστή να σταματήσει όταν καταλάβει πλέον ότι αυτό που θέλει να δώσει δεν μπορεί να το δώσει. Γιατί μία μέρα, κύριε Αρχοντίδη, δυστυχώς θα έρθει. Υπάρχουν όρια. Και τότε, εάν θέλω... Και εύχομαι στους παίχτες να το καταλάβουν πότε είναι το όριο αυτό και να σταματήσει. Εγώ ευτύχησα, νομίζω, όταν μπορούσα ακόμα να παίξω, έφυγα. Πώς έφυγα, είναι άλλη ιστορία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να φύγει. Όπως λέει ο Θόδωρος ο Πάλας, δεν σταματάει ο ποδοσφαιριστής, θέλει να παίξει. Εσείς όμως... θέλατε, αλλά αναγκαστήκατε, υπενήσεστε. Εγώ κάθε χρόνο έλεγα ότι του χρόνου μάλλον θα σταματήσω, αλλά έβλεπα ότι μπορούσα να πάω και πήγα. Αλλά κατάλαβα ότι ήρθε η ώρα μου, αλλά ήρθε η ώρα μου πριν να μην μπορέσω να προσφέρω. Δηλαδή μπορούσα να προσφέρω ακόμα, αλλά σταμάτησα λίγο νωρίς και είναι λίγο δύσκολο αυτό. Αλλά έκανα μια σωστή κίνηση και εύχομαι και στο Θωμά το Μαύρο και στους ποδοσφαιριστές που κακώς τους κατηγορούν, είναι μεγάλη η ανανέωση αυτή, η λεγόμενη ανανέωση. Τι ανανέωση, άμα μπορεί να παίξει ο άλλος να βάλει, ο Θωμάς ο Μαύρος βάζει, μέχρι τα 38 γκολ, έβαζα γκολ, τι θα πει ανανέωση? Μου επιτρέπετε να πω πάνω σε αυτό κάτι για ανανέωση. Εγώ δεν είμαι της αντίληψης, ας πούμε, της βιολογικής ανανέωσης, δηλαδή πόσο χρόνο είσαι, αλλά όπως είπατε προηγούμενα, είχατε κέφι. Λέει ο Θωμάς ότι εγώ έχω κέφι και παίζω. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν έχει κέφι. Υπάρχουν όμως ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι εξαντλημένοι από το να πάνε συνεχώς στο γήπεδο να προπονούνται, κουράζονται εύκολα και πλέον έχουν μια παρουσία σωματική και καθόλου πνευματική και ψυχολογική. Αυτοί νομίζω ότι δεν κάνουν, πρέπει να φεύγουν. Αυτό ευχήθηκα να το καταλάβουν μόνοι τους, Χρήστο. Γιατί αν δεν το καταλάβουν μόνοι τους, τότε επεμβαίνει ο προπονητής και λέει θα κάνουμε ανανέωση. Εάν όμως ο ποδοσφαιριστής το καταλάβει και φύγει, έφυγε. Εάν παίζει όμως όπως ο Θωμάς ο Μαύρος, γιατί να φύγει? Μίμη, θα σε πειράζει να σου κάνω μια δύσκολη ερώτηση? Εξαρτάται. Σχετικά με το τερματισμό της καριέρας από την ΑΕΚ. Ναι. Έχει μείνει η εντύπωση ότι επηρεάστηκες είτε από το Δέλε Αρτής Αμερικής, στο οποίο έκανες πράγματι θαυμάσια καριέρα, σαν προπονητής ξεκίνησες άριστα. Η μία εντύπωση είναι αυτή. Η άλλη εντύπωση είναι ότι επηρεάστηκες. Δεν θέλω να σε στενοχωρήσω, έτσι. Συνεχίζω. Από την παρουσία του Δωμάζου στην ΑΕΚ. Είναι αλήθεια αυτό? Όχι. Αυτό ποτέ. Γιατί
Είναι ευκαιρία να το διευκρινίσουμε αυτό, διότι έχει μείνει μια τέτοια εντύπωση, όπως διαπιστώνεται με τα όσα. Όχι, και καθόλου. Γιατί καταρχήν ο Δωμάζος ήρθε πριν ένα χρόνο και εγώ είχα μιλήσει με τον Λουκά τον Παύλο, τον τότε πρόεδρο, ότι ήθελα να σταματήσω ένα χρόνο νωρίτερα. Γιατί όπως βάζουμε στόχους ή έχουμε προγράμματα, παρόλα τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε όταν είναι να σταματήσει ο ποδοσφαιριστής, δεν σταματάει. Δεν θέλει να σταματήσει τουλάχιστον. Είχα βάλει στόχο να παντρευτώ γιατί έπρεπε να κάνω και οικογένεια. Γιατί μου είπατε προηγουμένως. Μιλήστε μου λοιπόν για την οικογένειά σας. Βεβαίως. Επηρεάζει την οικογένεια γιατί εγώ δεν ήθελα να παντρευτώ νωρίτερα. Ήθελα να παίξω ποδόσφαιρο. Και λέω, μόλις θα παντρευτώ θα σταματήσω. Και αν θυμάσαι πολύ καλά ότι το χρόνο εκείνο παντρεύτηκα. Τι σημαίνει λοιπόν η οικογένειά σας για εσάς σήμερα? Άλλος ένας χώρος ποδοσφαιρικός, γιατί εμένα η αγάπη μου ήταν το ποδόσφαιρο. Άλλος ένας χώρος συνέχισε τώρα. Τι σημαίνει ότι έχετε κάνει το σπίτι σας γήπεδο? Όχι. Το σπίτι μου είναι τώρα το γήπεδο, το ποδόσφαιρο, ας πούμε. Είναι η οικογένεια όμως, είναι η αιστεία. Η αιστεία που πρέπει να πετύχουμε τα γκολ. Το πετύχουμε πώς είναι, Χρήστο? Τι είδος γκολ είναι αυτά που πετυχαίνει ένας οικογενειάρχης, εσείς? Κοιτάξτε, να είσαι ευτυχισμένος με την οικογένειά σου, τα παιδιά σου, να είσαι τακτοποιημένος, να μην σου λείπει τίποτε, το δυνατό, κατά δυνατό, όπως μπορεί να ζήσει ο καθένας, άλλο τι να, αυτό είναι το γκολ. Αδικία, και αυτό πρέπει να το προσέξουν, δεν ξέρω, ίσως είναι προσωπική μου γνώμη, ότι ένας παντρεμένος ποδοσφαιριστής στερεί ώρες από την οικογένειά του και τις αφιερώνει στο ποδόσφαιρο. Βέβαια, αυτό χωρίς να ρωτήσει ή και πολλές φορές τα παιδιά του τη γυναίκα του, αν είναι διατεθειμένη να το υποστεί αυτό το πράγμα. Βέβαια, αυτό που θέλω να επισημάνω πάντως είναι ότι πράγματι ο ποδοσφαιριστής μοιραία στερεί ώρες από την οικογένειά του. Κύριε Μαύρο, αν ρωτούσε εσάς, τι θυσιάσατε για το ποδόσφαιρο, τι θα μου λέγατε? Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα, γιατί όταν ξεκίνησα εγώ 16 χρονών, ήμουν και εγώ ένα μικρό παιδί με τα όνειρα του κάθε νέου της ηλικίας μου, τα οποία τα παράτησα. Δηλαδή φίλοι, νύχτες και τέτοια πράγματα κοπήκανε. Και αφοσιώθηκα στο ποδόσφαιρο, το οποίο έκανα σκληρές προπονήσεις. Και ο καλύτερος μου φίλος ήταν το κρεβάτι μετά, γιατί άμεσα κουρασμένος που να πάει να ξεκουραστείς. Έχετε μια υπέροχη οικογένεια, δύο παιδάκια, μια γυναίκα. Τρία παιδάκια, μια γυναίκα. Στερείτε η οικογένειά σας το Θωμά Μαύρο μόνο τις Κυριακές ή τον στερείτε γενικά σε όλη τη διάρκεια της εβδομάδας? Όχι, μόνο το Σαββατοκύριακο πάμε στο ξενοδοχείο ή ταξίδι. Στις υπόλοιπες ώρες είμαι περισσότερο στο σπίτι μου και στο γήπεδο. Ας δούμε όμως τι λέει για σας, για το Θωμά Μαύρο έξω από το γήπεδο, η γυναίκα σας. Κυρία Μαύρο, μιλήστε μας για το Θωμά Μαύρο. Πώς είναι σαν άνθρωπος? Είναι ένας πάρα πολύ απλός άνθρωπος στην καθημερινή του ζωή. Πολύ καλός σύζυγος, καλός οικογενειάρχης. Εξωτερικεύεται πάρα πολύ. Δείχνει ότι έχει δηλαδή, είτε καλό είτε κακό. Τι είναι αυτό που σας γοητεύει περισσότερο σε αυτόν? Ότι είναι πολύ ευθύς χαρακτήρας. Το έχετε διαπιστώσει επανειλημμένα ή κάποιο γεγονός σας έχει Όχι, κάνει και σε όλες τις φάσεις της ζωής του και με όλους. Όπως όλες οι γυναίκες των ποδοσφαιριστών και εσείς θα μένατε τα Σαββατοκύριακα στο σπίτι. Τι κάνατε τα Σαββατοκύριακα? Παίρνατε τηλέφωνο τον κύριο Μαύρο, ακούγατε ραδιόφωνο? Σίγουρα τον παίρνω τηλέφωνο κάθε Σάββατο το βράδυ. Ή με παίρνει, τον παίρνω. Αλλά εδώ είναι μια ιδιάζουσα περίπτωση, γιατί είμαι κι εγώ αθλήτρια. Παίζω μπάσκετ. Και το Σάββατο κι εγώ μπορεί να μην πηγαίνω ξενοδοχείο βέβαια, γιατί
σε γυναική ομάδα δεν πηγαίνουμε ξενοδοχείο. Αλλά πρέπει και εγώ το βράδυ να μείνω το Σάββατο στο σπίτι, να κοιμηθώ νωρίς και την Κυριακή έχω και εγώ τον αγώνα μου. Πόσα χρόνια ασχολείστε εσείς με τον αθλητισμό? 12 χρόνια. Ξεκινήσατε όταν γνωρίσατε τον κύριο Μαύρο ή από πριν? Όχι, πιο πριν. Πριν γνωρίσετε τον κύριο Μαύρο, τι κάνατε στη ζωή σας? Πήγαινα σχολείο και έπαιζα μπάσκετ. Δεν είχα προλάβει ακόμα να... Επαγγελματικά δεν κάνατε κάτι ιδιαίτερο? Ήμουν φωτομοντέλο. Και σταματήσατε γιατί? Γιατί παντρεύτηκα μετά με τον Θωμά, ήρθαν τα παιδιά. Το απέτησε ο κύριος Μαύρος ή εσείς κάνατε αυτή την επιλογή? Εγώ. Υπάρχει κάποια στιγμή που έχετε φοβηθεί ιδιαίτερα για τη ζωή του κύριου Μαύρου? Όχι, δεν έχω φοβηθεί, γιατί σας είπα είμαι και εγώ αθλήτρια και ξέρω από τραυματισμούς και από χτυπήματα. Έχω χτυπήσει και εγώ πολλές φορές το πρόσωπο, έχω γυρίσει με ράματα στο σπίτι και δεν με απασχολεί καθόλου αυτό το πράγμα. Ξέρω ότι μέσα στο παιχνίδι θα είναι και το χτύπημα μου. Έχει τραυματιστεί σοβαρά σε κάποιους αγώνες? Έχει τραυματιστεί, αλλά όχι ευτυχώς πάρα πολύ σοβαρά. Δηλαδή με σπάσιμο για να μείνει πολλούς μήνες έξω ή να κάνει κάποια εγχείρηση. Η αντίδρασή σας όταν τραυματίστηκε ποια ήτανε? Το ακούσατε στο ραδιόφωνο, ήσασταν στο γήπεδο? Το άκουσα στο ραδιόφωνο. Αλλά εντάξει, το αντιμετωπίζω γιατί και εγώ έχω τραυματιστεί πολλές φορές και ξέρω ότι... Πηγαίνετε στο γήπεδο εσείς? Δεν πηγαίνω. Γιατί? Δεν μπορώ να το εξηγήσω αυτό. Γιατί? Δεν πήγαινα από τις αρχές, από τότε που τον γνώρισα και το εξακολούθησα μέχρι τώρα και δεν πηγαίνω. Έχω πάει 2 φορές. Πώς αισθάνεστε που ο άντρας σας είναι ο πρώτος σκόρερ στην Ελλάδα? Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτόν. Αλλά αισθάνομαι όπως κάθε γυναίκα όταν έχει κάποια επιτυχία ο σύζυγός της. Δεν μπορώ να πω ότι αισθάνομαι διαφορετικά. Εσύ, Σωτήρη, τι θέλεις να γίνεις? Θέλω να γίνω μπασκετμπολίστας. Και τι ομάδα είσαι? Πανιώνας. Περισσότερο σε αρέσει το μπάσκετ ή το ποδόσφαιρο? Και τα δύο. Κύριε Μαύρο, η γυναίκα σας υπήρξε πολύ καλή μπασκετμπολίστρια, αλλά κατά το παρελθόν και μανεκέν. Τι από τα δύο βάρινε περισσότερο στο γάμο σας? Και τα δύο. Και μ' αρέσει να έχω όμορφη γυναίκα, που ήταν όμορφη κοπέλα και που ήταν αθλήτρια. Και τα δύο παίξανε ρόλο στο να παντρευτούμε. Μάλιστα. Το ποδόσφαιρο είναι θέαμα. Πολλές φορές ακούγεται από την εξέδρα να σας φωνάζουν «άσε το θέατρο». Έχετε πιάσει ποτέ τον εαυτό σας να παίζει θέατρο μέσα στο γήπεδο? Κύριε Παπαϊωάννου. Εγώ τουλάχιστον ποτέ δεν έχω κάνει θέατρο. Έπαιζα πάντα ποδόσφαιρο. Όχι, δεν έχω κάνει. Δημήτρη, μπορώ να σε διευκολύνω εδώ? Απόδειξε ο Μίμης πόσο δεν έπαιζε θέατρο, πόσο ήταν αντιθεατρικός. Είναι η χαρακτηριστική κίνηση που του έχει μείνει στα γήπεδα, mm-hmm. που σήκωνε το χέρι του πάντοτε στα φάουλ που σημειώνανε σε βάρος προσπάθειας δικής του ή της ομάδας του. Έχει μείνει αυτό σήμα κατά τεθέν του Παπαϊωάννου. Πόσο ειλικρινής ήταν και πόσο τίμιος. Πιστεύετε αλήθεια ότι μια μέρα χωρίς χαμόγελο είναι μια χαμένη μέρα? Βέβαια θα είναι χαμένη. Καλό είναι να χαμογελάμε. Τι είναι αυτό που σας κάνει σήμερα, από όλα αυτά που βλέπετε, να χαμογελάτε περισσότερο? Χαίρομαι καλύτερα το πρωί που πάω τα παιδιά μου στο σχολείο. Την ώρα που ξυπνάω είναι ωραία στιγμή. Είμαι ζωντανός, ξεκινάω τη ζωή, είναι μέρα, βλέπω, θα είμαι χαρούμενος. Κύριε Μαύρο. Χαμόγελο τώρα εξαρτάται, τι είδους χαμόγελο. Υπάρχουν πολλά χαμόγελα. Χαμόγελο από ευτυχία της οικογενειακή και υπάρχουν χαμόγελα από επιτυχίες προσωπικές στον τομέα σου. Αλήθεια, τι είναι αυτό που κέντρισε και κεντρίζει ίσως το ενδιαφέρον σας πέραν της μπάλας? Νομίζω μετά η οικογένεια δεν είναι.